Κύριε Γραπηδά. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Θεωρώ ότι αυτό το συνέδριο είναι εξαιρετικά επίκαιρο, γιατί γίνεται σε μια εποχή που αντιμετωπίζουμε μεγάλες προκλήσεις στην οικονομία, στην αγορά εργασίας, στον τομέα των δεξιοτήτων και του ανθρώπινου δυναμικού. Η βιομηχανία χρωμάτων είναι ένας εξαιρετικά σημαντικός κλάδος για την ελληνική οικονομία, συνδέεται με τις κατασκευές, τη χημική βιομηχανία, έχει ένα σημαντικό αριθμό εργαζομένων και βρίσκεται και ο κλάδος αυτός εν μέσω προκλήσεων. Αυτή τη στιγμή στην Ευρώπη, θα έλεγα, γίνεται η μάχη των ταλέντων για να μιλήσουμε για το ανθρώπινο δυναμικό υψηλής εξειδίκευσης. Είναι γεγονός ότι η Ευρώπη και η Ελλάδα έχει μεγάλες ελλείψεις σε ανθρώπινο δυναμικό και ιδίως η Ελλάδα έχει σε όλα τα επίπεδα του ανθρώπινου δυναμικού ελλείψεις, από εργαζόμενο ανειδίκευτο, εργαζόμενο μέσω επίπεδου, στελέχη υψηλής εξειδίκευσης. Αυτό είναι ευρωπαϊκό πρόβλημα, συνδέεται και με το δημογραφικό. Η Ευρωπαϊκή Ένωση ήδη έχει αναλάβει πρωτοβουλίες και έχει σχεδιάσει τον Ευρωπαϊκό Μηχανισμό Ενίσχυσης Ταλέντων, το European Talent Booster Mechanism, και αυτό ακουμπάει και την Ελλάδα. Το Υπουργείο έχει αναλάβει σημαντικές εμβληματικές δράσεις. Γι' αυτό θα έχουμε την ευκαιρία να τα πούμε αργότερα. Και ο στόχος και της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αλλά και της χώρας μας, είναι σε περιφερειακό επίπεδο πλέον να διατηρήσουμε ανθρώπους υψηλής εξειδίκευσης, να προσελκύσουμε ανθρώπους που έχουν φύγει και να δημιουργήσουμε ανθρώπους με υψηλή τεχνογνωσία. Η Ελλάδα έχει 5-6 περιφέρειες που υστερούν σημαντικά στο ανθρώπινο δυναμικό και όπως καταλαβαίνετε αυτό είναι κρίσιμο θέμα, διότι δεν μπορείς να έχεις ρυθμό ανάπτυξης και καινοτομία χωρίς ανθρώπους με ταλέντο, τεχνογνωσία και συνεχή προσαρμογή. Δεν είναι εύκολο, διότι θα πρέπει να συνεργαστούμε σε εθνικό και περιφερειακό επίπεδο και σε τοπικό και σε επίπεδο δήμων. Είναι μια κορυφαία στρατηγική για τη χώρα. Υπάρχει από το Ταμείο Ανάκαμψης η δυνατότητα να χρηματοδοτηθούν δράσεις. Η Ελλάδα βρίσκεται στο πικ, θα έλεγα, της οικονομικής δραστηριότητας λόγω του Ταμείου Ανάκαμψης και του νέου ΕΣΠΑ, όπου με τη μόχλευση ιδιωτικών πόρων δημιουργούνται τεράστιες ευκαιρίες, αφού μιλάμε για την απασχόληση. Η μετάβαση δημιουργεί ανησυχία στους εργαζόμενους. Οι επιχειρήσεις έχουν ελλείψεις, οι εργαζόμενοι ανησυχία. Ποια ανησυχία έχουν οι εργαζόμενοι? Πρέπει διαρκώς να προσαρμόζονται για να διατηρήσουν τη θέση εργασίας, αυτοί που έχουν εργασία. Αυτό δεν είναι εύκολο, γιατί απαιτεί και ιδιαίτερα ψυχολογικά χαρακτηριστικά, η διαρκής προσαρμογή. Υπάρχει αβεβαιότητα, διότι ο αυτοματισμός, η ρομποτική και η τεχνητή νοημοσύνη αντικαθιστούν θέσεις εργασίας, αυτό είναι βέβαιο, ακόμα και σε επαγγέλματα χαμηλής εξειδίκευσης. Οπότε τίθεται το ερώτημα, τι εργαζόμενους θέλουμε, τι δεξιότητες θέλουμε. Η απάντηση δεν είναι εύκολη σε αυτό, διότι αν ήταν εύκολη θα είχαμε δώσει και τη λύση, διότι οι νέες τεχνολογίες δημιουργούν εξαιρετικές μεταβολές όσον αφορά την προσφορά και ζήτηση εργασίας. Δεν γίνεται πλέον η προσφορά εργασίας με τον κλασικό τρόπο, ούτε η ζήτηση εργασίας. Να αναφερθώ λίγο και στο επαγγελματικό περίγραμμα. Μιλάμε πλέον για ένα πορτφόλιο δεξιοτήτων και καθηκόντων, το οποίο αλλάζει διαρκώς. Δεν είναι σταθερό αυτό. Κάθε μέρα που μιλάμε δημιουργείται μία νέα παροχή υπηρεσίας. Αυτό γίνεται λόγω των νέων τεχνολογιών. Άρα, στην προσφορά εργασίας, οι εργαζόμενοι πρέπει να προσαρμόζονται διαρκώς. Οι επιχειρήσεις πρέπει να δίνουν ευκαιρίες. Αλλάζει ο τομέας της εκπαίδευσης. Περνάμε από την κλασική εκπαίδευση στα micro-masters, όπου μπορείς να πιστοποιηθείς εξ αποστάσεως ψηφιακά και να είσαι έτοιμος για την αγορά εργασίας. Μεγάλο θέμα είναι ο ψηφιακός γραμματισμός και στον κλάδο το συγκεκριμένο της βιομηχανίας χρωμάτων, διότι οι εργαζόμενοι πρέπει να κατανοούν τις εξελίξεις. Σε αυτό έχουμε κάνει με έναν συναδελφό μου εδώ μια προσπάθεια έτσι πιλωτική. Θα έχουμε την ευκαιρία να το πούμε. Άρα και ο ψηφιακός γραμματισμός είναι μεγάλο ζήτημα για να μπορούμε να παρακολουθούμε τις εξελίξεις και να μπορούμε να προσαρμοζόμαστε. Ως χώρα έχουμε μεγάλες ελλείψεις στο ανθρώπινο δυναμικό. Γίνεται μια μεγάλη συζήτηση για τις μετακλήσεις από τρίτες χώρες. Υπάρχει στρατηγική ευρωπαϊκή, γι' αυτό ήδη και η Ευρώπη αναζητεί ταλέντα από τρίτες χώρες.
λόγω δημογραφικού αυτό θα ενταθεί και απαιτείται εδώ μια εθνική στρατηγική. Βέβαια, η Ελλάδα έχει και το εξής φαινόμενο, το οποίο είναι λίγο ιδιότυπο, να έχει υψηλή σχετικά ανεργία και νέες θέσεις που δεν καλύπτονται. Άρα εδώ πρέπει να γίνει μια ταχεία προσαρμογή, θα έλεγα, για να καλυφθεί αυτό το κενό, δεδομένου ότι οι προκλήσεις στον τομέα τον κατασκευαστικό, στον τομέα τον τουριστικό, στη βιομηχανία γενικότερα είναι τεράστιες σε ανθρώπινο δυναμικό. Άρα, αν θέλουμε να έχουμε και ένα υψηλό ρυθμό ανάπτυξης και ένα καλό εισόδημα, πρέπει αυτό το θέμα να το λύσουμε. Είναι θέμα στρατηγικής, τεράστιο. Και στο Υπουργείο Εργασίας έχουμε κάνει μια μεγάλη προσπάθεια στον ψηφιακό μετασχηματισμό. Έχουμε ένα σύγχρονο σύστημα πληροφοριακό, το Εργάνι, έχουμε το μηχανισμό διάγνωσης αναγκών, έχουμε μια πλήρη χαρτογράφηση και μια πλήρη εικόνα για την αγορά εργασίας, ακόμα και σε επίπεδο Δήμου, περιφέρειας, εθνικό επίπεδο, για τα επαγγέλματα, το δυναμισμό των επαγγελμάτων, τις αμοιβές. Αυτό το έχουμε, ένα business intelligence σύστημα, το οποίο μας βοηθά στη δημόσια πολιτική. Θα ήθελα να αναφερθώ λίγο στον κλάδο της βιομηχανίας, συμβολευόμενο στο μηχανισμό που έχουμε στο Υπουργείο. Και βλέπω εδώ ότι ο κλάδος της βιομηχανίας χρωμάτων απασχολεί αυτή τη στιγμή 2.959 άτομα, στοιχεία του 2022. Αυτό που έχει και είναι αξιοσημείωτο είναι ότι η απασχόληση είναι Κεντρική Μακεδονία, 1.450 άτομα, Αττική, 1.018 και Ανατολική Μακεδονία και Θράκη. Στις άλλες περιοχές δεν έχουμε απασχόληση, οπότε δεν ξέρω πώς εξηγείται αυτό, πάντως έχει πολύ ενδιαφέρον. Και ένα άλλο πίνακα που έχω μπροστά μου, εδώ βλέπω την εξέλιξη της απασχόλησης. Το 2017 ήταν στο χαμηλότερο επίπεδο, 1.000 εργαζόμενοι. Μετά έχουμε μια νοδική τάση, 2018, 1.329 άτομα, 2019, 2.350. Το πικ είναι στο 2020, που είναι 3.000 εργαζόμενοι. Έχουμε μια μικρή κάμψη το 2021. Το 2022 φτάνουμε περίπου στο επίπεδο του 20. Αυτά τα στοιχεία είναι πολύ χρήσιμα, διότι μπορούμε να κάνουμε προβλέψεις για το ανθρώπινο δυναμικό και να συμβάλλουμε και εμείς με τεχνογνωσία στο θέμα της συγκεκριμένης αγοράς εργασίας και του κλάδου, έτσι ώστε οι πολιτικές για το ανθρώπινο δυναμικό να είναι προσαρμοσμένες στις ανάγκες που υπάρχουν. Και εφαρμόζουμε και μία πολιτική εθνική αυτή τη στιγμή, γιατί δεν πρέπει να παραβλέψουμε ότι η απασχόληση και η κάλυψη των θέσεων θέλει και καλές αμοιβές και καλές συνθήκες εργασίας. Αυτό το λέω γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και στο Υπουργείο εφαρμόζουμε και το μηχανισμό της ψηφιακής κάρτας εργασίας, έτσι ώστε να υπάρχει η εργασία, η πραγματική, να αμείβεται όπως προβλέπει η νομοθεσία. Η οποία θα επεκταθεί κιόλας, έτσι, η ψηφιακή κάρτα. Ναι, βεβαίως. Πιστεύω σε δεύτερο χρόνο θα έχουμε ευκαιρία να πούμε κάποια πράγματα. Και είναι και τα θέματα υγείας και ασφάλειας στη χημική βιομηχανία. Οπότε θεωρώ ότι είμαστε σε ένα τομέα εξαιρετικά πολύ σημαντικό, με πολλές προκλήσεις.